θα την αναπτύξουμε την κτηνοτροφία μας. Δύο οργανωμένες κτηνοτροφικές ζώνες, βορειοδυτικά και νοτιοδυτικά, από τα Μαγούλινα μέχρι τους Παραλογούς και στην περιοχή της Ιερέας, υπάρχουν, υφίστανται οι μονάδες, απλώς δεν είναι ανεπτυγμένες. Ελάχιστες είναι αυτές που έχουν ένα μέγεθος βιώσιμο, με 300 και 400 ζώα πρόβατα ηλίδια. Μονάδες με 80 και 100 ζώα είναι συμπληρωματικό εισόδημα. Αλλά πώς να προχωρήσει ένας κτηνοτρόφος από το Χρυσοχώρι, από του Χαρατσινού, από όπου θέλετε, από τα Σφόρνα, να πάει πιο πέρα, όταν τρομάζει μέσα σε αυτό το καθεστώς της γραφειοκρατίας, όταν αντιλαμβάνουν τέτοια εμπόδια και εχθρούς και όχι συμμάχους. Ακόμη πάνε και στο Δήμο και έχουν εχθρό. Δεν χρειάζεται να σας το αποδείξω εγώ. Περπατήστε όλη την Κορτινία και να δείτε αθλιότητες. Υπάρχουν πάρα πολλές κτηνοτροφικές μονάδες μακριά που δεν έχουν ρεύμα και νερό. Πρώτα θα πάει το νερό και το ρεύμα σε αυτή τη μονάδα που είναι οικονομική παραγωγική μονάδα. Και δεν το πάει ο Δήμαρχος για να κάνει το καλό. Υπάρχουν μακριά, τα έχω καταγράψει ενδεικτικά, όπου απέχουν από τον δρόμο 70 και 80 μέτρα και ο μάγκας ο Δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος, γιατί δεν το ψήφισε, δεν στέλνει το κρέμιο να ανοίξει 70 μέτρα. Αυτά συμβαίνουν εδώ πέρα. Να μην πάνε σε άλλα πράγματα. Και προφανώς θα τις οργανώσουν τις μονάδες. Η κτηνοτροφία, εάν είναι ένα βαθύ του τουρισμού, είναι η πάνω Κορτινία που θα έχει φύγει και κάτω, η κτηνοτροφία θα αγκαλιάσει. Και θα είναι μοντέρνα, σύγχρονη, εναλλακτική, μπορεί να είναι και βιολογική, μπορεί, αλλά θα έχει ισχυρή ετικέτα που θα είναι η Κορτινία. Αλλά το προϊόν δεν θα είναι κατσιδελίστικο, θα είναι επιστοποιημένο, αξιόπιστο, δεν θα είναι νερόγαλο, δεν θα είναι γιδόγαλο, θα είναι το ωραίο, το καθαρό, το βιολογικό γάλα της Κορτινίας, που μαζί με τον κτηνοτρόφο θα έχει βάλει την υπογραφή και ο κτηνίατρος και ο ζωοτέχνης που θα το έχει πιστοποιήσει. Και αυτοί οι οργανισμοί, αυτές οι υπηρεσίες είναι του Δήμου. Κτηνίατροι, γεωπόνοι και ζωοτέχνες που είναι γύρω-γύρω από τους δημάρχους και κάνουν άλλες δουλειές, το ξεχάσουν. Θα συγκροτηθεί μια ισχυρή, ένα ισχυρός τομέας ανάπτυξης της κτηνοτροφίας και θα βρεθούν δίπλα στον κτηνοτρόφο. Αν χρειαστεί ο Δήμος να πάει να κάνει και ένα δάνειο σε χαλεπούς καιρούς, θα το κάνει για 2-3 γιατρούς, θα το κάνει για 5 κτηνιάτρους και 2 γεωπόνους. Στο φως της ημέρας, γι' αυτό εγώ θα έβαζα την υπογραφή μου. Αλλά για ανθρώπους, για κόστη, για έξοδα που θα μας φέρουν πολλαπλάσια πράγματα. Αυτά θα τα κάνουμε. Θα αναπτύξουμε την τροφία μας. Μπορεί να μιλάμε για την κτηνοτροφία και εγώ δεν νομίζω ότι τα ξέρω όλα. Και έχω πολύ ωραία φιλεπρασιορά αυτά προχθές κάτω, στην κάτω Κορτινία. Αν είναι εγώ να πάω τα σφάγια στην Τρίπολη, τελειώσαμε. Χθες έξω από το Ράπτη, που σταματήσαμε αργά σε μια οργανωμένη κτηνοτροφική μονάδα, που ήταν ένας νέος εκεί άνθρωπος, μου είπε: έχω 259. Και το πρόβλημά του δεν ήταν πώς θα τα εκτρέψει τον επόμενο μήνα ή το δίμηνο, πού θα τα σφάξει. Είναι δυνατόν να μιλάμε για ανάπτυξη, εμείς να είμαστε σοβαροί και να μην προβλέπετε η ίδρυση σφαγείου δημοτικού ή σφαγείου στην περιοχή με κανόνες που πρέπει να υπάρχουν? Μπορεί να αφήσουμε τον κτηνοτρόφο να είναι έρμεο του κάθε μεσάζοντα. Θα τον φέρουμε σε επαφή με τους πραγματικούς επαγγελματίες για να πουλήσει το προϊόν και την παραγωγή του με αξιοπρέπεια σε τιμή και σε διαδικασία. Και στο τέλος, εφόσον αναπτυχθεί το μέγεθος του επιτρεπτό και το αναγκαίο για την κτηνοτροφία στην περιοχή μας, θα προκύψει και εδώ, είτε είναι από επιχειρηματίες επενδυτές, είτε από τους ίδιους τους κτηνοτρόφους, μια συνεταιριστική μονάδα που θα τυποποιεί το γάλα ή το τυρί. Έχουν γίνει σε όλη την Ελλάδα. Δεν μπορώ να δεχτώ να είμαστε τόσο πίσω. Ο Δήμος θα κάνει αυτά. Και θα έρθουμε και στην πράσινη ανάπτυξη. Μπορεί να πούμε πάρα πολλά. Πράσινη ανάπτυξη είναι όλος αυτός ο φυσικός πλούτος, ο πολιτισμός. Το έχω πει τόσες φορές. Να γίνει, ορισμένοι έλεγαν τηλεοπτικός. Είναι οι πάνω από 1000 βρύσες και πηγές που έχουμε. Πάνω από τα 100 νερόμενους. Όλο και περισσότερους. Τώρα με βρίσκω στον δρόμο Παρσιβάκου, εκεί νερόμενο. Εκεί έχουμε λιωτρίδι, εκεί έχουμε το σωτό γεφύρι, έχουμε καμαροτήρι, βρύση με καμάρα. Θα είναι εκπληκτικά πράγματα. Είναι πλουτοπαραγωγική πηγή. Δεν είναι μόνο μνήμη και βίωμα. Σε όλα αυτά θα γίνει ένας οδικός χάρτης και θα τα αναδείξουμε. Και θα είναι ο μαγνήτης, όχι μόνο για τις 100.000 Κορτίνιους, αλλά για εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που θα επισκέπτονται την περιοχή μας.
Όλα αυτά θα τα αναδείξουμε. Υπάρχουν δυνατότητες να μην σας κουράζω. Το πιο εύκολο είναι να ξεφτιάξουμε τους μήλους. Με ένα μοντέλο μικρής παραγωγής ρεύματος που θα χρηματοδοτούν την ανασυγκρότηση του μήλου για τον ιδιοκτήτη, με ρεύμα που θα το πουλήσουμε στην ΔΕΗ, ας πάρουμε και τις μικρές παραγωγές για να σώσουμε τον πολιτισμό μας και να τους ξανασυγκροτήσουμε. Αυτό θα το κάνουμε και άλλα πράγματα. Πράσινη ανάπτυξη είναι και ο τουρισμός, ο εναλλακτικός. Δεν μπορεί να μην έχουν σήμανση στα μονοπάτια, δεν μπορεί να μην έχει καταγραφεί το μονοπάτι της ιστορίας και του πολιτισμού. Δεν υπάρχει πέτρα, δεν υπάρχει δρόμος και μονοπάτι που δεν έχει μια ιστορία. Εχθές είμαστε κάτω, στην Παναγιά, στην Ιθροσκυλιά, και βλέπαμε τον κάμπο εκεί της Ιρέας. Από εκεί πέρασε ο Παυσανίας, από εκεί υπήρχαν οδοί, υπήρχαν δρόμοι, ολόκληρες πόλεις από κάτω τη Σαβρή. Και εμείς ούτε καν τα καλλιεργούμε, όχι δεν τα δημιουργούμε. Είναι δυνατόν να φτιάξουμε την κτηνοτροφία και τα χωράφια να μην είναι ποτιστικά στον κάμπο της Ιρέας, των Τροπαίων, της περιοχής του Δήμου Κλήτορος. Από πού θα πάρουμε το τριφύλι, από πού θα πάρουμε τους ζωγραφές. Είναι δυνατόν να μην έχει αρδευτικά έργα και να αξιοποιήσουμε τα νερά που τρέχουν δίπλα του Αμφιού, του Λάβανα, του Ερημάνθου. Άρα όλα αυτά είναι συνδυαστικά. Θα τα κάνουμε. Αλλά η πράσινη ενέργεια είναι και άλλα πράγματα. Σας μίλησα περισσότερο στο κομμάτι το πολιτιστικό, με τα γεφύρια, με τους μήλους. Θα διεκδικήσουμε, για να το συντομεύω, ένα κομμάτι από την πίτα που δικαιούμαστε από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στα επόμενα 10 χρόνια η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη να παράξει, γιατί θα έχει πέναντι, θα πληρώσει ποινές στην Ευρώπη, πρέπει να παράξει ρεύμα από φωτοβολταϊκά που θα είναι ισχύως 10.000 ΜΒ. Εμείς θέλουμε το 1 χιλιοστό. Το 1 χιλιοστό το δικαιούμαστε. Το δικαιούμαστε. Το 1 χιλιοστό από αυτό που θα δώσω σάδειες. Το 1 χιλιοστό μπορεί να δίνει εισόδημα αένα, αδιάκοπα για 200 νέους ανθρώπους που θα επιστρέψουν στην Κορτινία, να τους δίνει μηνιαίως και για 20 χρόνια 800 με 1000 ευρώ. Είναι πολλά αυτά τα χρήματα. Αν βρούμε 150 με 200 παιδιά, και θα είναι αυτά που θα έρθουν στις κτηνοτροφικές μονάδες, στις μικρές τουριστικές μονάδες ή όπου άλλο απασχοληθούν, θα είναι ο κίνητρο. Στο φως της ημέρας, τίμια, με αλληλεγγύη, με πατριωτισμό, με αγάπη, θα μιλήσουμε με αυτά τα παιδιά, ελάτε εδώ, θα ανοίξει αυτή τη μονάδα, θα είμαστε συμπαραστάτες, θα έχει και συμμετοχή σε αυτό. Είναι πολύ άλλο. Στο φωτοβολταϊκό. Να πάρει και ο Βαρθινογιάννης, να πάρει και ο Κοπελούζος, να πάρει και ο Αλαφούζος, να πάρει και ο Κόκανης, εμείς το 1 χιλιοστό θέλουμε. Το δικαιούμαστε. Η ανάπτυξη θα είναι και κοινωνική. Όταν αναφέρομαι στους μεγαλοεπιχειρηματίες της Ελλάδας, δεν έχουν κανένα πρόβλημα μαζί τους. Και αυτοί έχουν τη δικιά τους συμμετοχή. Αλλά με ενδιαφέρει ο τόπος μου. Με ενδιαφέρει η κοινωνική ανάπτυξη, με ενδιαφέρουν οι πολίτες, με ενδιαφέρει η επιστροφή και την εγκατάσταση. Δεν πρόκειται να αφήσουμε εμείς να επιτρέψουμε σε κανέναν να σερβίσουν στο περιβάλλον και στα ποτάμια. Αν θα υπάρξουν υδροελεκτρικά, θα είναι μικρά, θα σέβονται το περιβάλλον, αλλά θα έχει συμμετοχή ο Δήμος και οι πολίτες. Και είναι απλά πράγματα αυτά, πιστέψτε. Και γίνονται. Δεν θέλουν χρήμα. Θέλουν σχέδιο, θέλουν αποφασιστικότητα, θέλουν συντονισμό, θέλουν ενότητα των πολιτών. Θα διεκδικήσουμε ένα κομμάτι και για την ανάπτυξη.